Τι μέρος τρομακτικό είναι αυτό! Τι φωτιές, τι καπνί, τι ζέστη! Πέθανα και ήρθα στο διάολο, να τους. Και πώς κάνεις έτσι, βρε? Πώς κάνω έτσι, λέει, θα καώ στα καζάνια της κόλασης. Έλα βρε, ωραία θα περάσουμε εδώ. Είναι καλά εδώ? Είναι καλά εδώ. Πάρα πολύ καλά. Δεν μου λες, οι γυναίκες σου αρέσουνε? Οι γυναίκες μου αρέσουν. Ωραία, γιατί κάθε Δευτέρα μαζεύονται όλες οι κολλασμένες και κάνουμε κάτι όρια. Κάτσε καλά, Θα συμμετέχω κι εγώ στα όρια. Εννοείται. Εννοείται. Α, ωραία. Χαρτάκι παίζουμε καθόλου? Παίζω καμιά ξερούλα, κανένα. Ωραία, κάθε Τρίτη έρχονται όλοι οι χαρτοπαίκτες και στείλουμε παιχνίδι. Θανάση, Μπυρίμπα, Κούκο, μονό διπλό. Λεφτά με τη σέσουλα. Θα παίζω κι εγώ. Εννοείται. Α, ωραία. Πίνουμε καθόλου? Πίνουμε κανένα ουισκάκι, καμιά. Ωραία, γιατί κάθε Τετάρτη πίνουμε τον άπακο. Γινόμαστε φέση. Θα πίνω κι εγώ. Εννοείται. Θαυμάσιο μέρος, όσο το κοιτώ και ακόμα καλύτερα. Δεν μου λες να σου κάνω μια ερώτηση λίγο προσωπική? Παρακαλώ. Η φρυγανιά τη γυρίζεις καθόλου? Τι φρυγανιά, ποια φρυγανιά θα καταλάβω? Το σακάκι, ρε παιδί μου, το σηκώνεις? Ποιο σακάκι, κύριε, δεν φοράω σακάκι. Ρε, είσαι αδερφή? Όχι, κύριε, κάνουμε δύο ερωτήσεις, μας κάνετε και αδερφή, αδερφή δεν είναι. Ρε γάμο, το κρίμα, δεν θα σου αρέσουν καθόλου οι Πέμπτες. Να τα χειρότερα. Τι σου κάνεις αυτό?